Είναι Δευτέρα σήμερα, 19 Οκτωβρίου. Πάει σχεδόν ένας μήνας και κάτι που ανακοίνωσα το ταξίδι στους δικούς μου. Και αυτό είναι το πρώτο βίντεο που γίνεται για αυτό το ταξίδι που θα κάνω. Είπα έτσι να κάνω ένα μικρό βιντεάκι να τα πούμε λίγο. Καταρχήν, τον τελευταίο μήνα ασχολούμαι κυρίως με την ιστοσελίδα που φτιάχνω για αυτό το ταξίδι, που θα μπορείτε όσοι θέλετε να ενημερώνεστε καθημερινά, σχεδόν καθημερινά. Όποτε βρίσκω ίντερνετ θα ανεβάζω κάτι για το που πήγα και τι επισκέφτηκα. Να σας πω για το ταξίδι όμως. Αυτό το ταξίδι θα είναι Ευρώπη και Βαλκάνια. Θα προσπαθήσω να περάσω από όλες τις χώρες, όσες περισσότερες μπορώ, της Ευρώπης και στα Βαλκάνια. Δεν έχω χρονοδιάγραμμα για αυτό το ταξίδι, δεν έχω κάτι να με περιορίζει, χρόνος πολύς. Αυτό που δεν υπάρχει άπλετο είναι το χρήμα, και αυτό είναι αυτό που με περιορίζει κυρίως. Είχα στο μυαλό μου για αυτό το ταξίδι εδώ και 4 χρόνια ότι θέλω να το κάνω. Έκανα κάποιες οικονομίες, αλλά φυσικά εντάξει, δεν βγαίνει ένα τέτοιο ταξίδι με τόσα λίγα λεφτά, αλλά το παίρνω έτσι λίγο πιο χαλαρά. Σκέφτηκα ότι θα δουλεύω, άμα βρω κάποια δουλειά θα κάτσω να δουλέψω κάπου ή κάπως να τα βγάλω πέρα. Θα είναι low budget το ταξίδι, δεν θα υπάρχουν ξενοδοχεία και τέτοια, μόνο όποτε χρειαστεί και αν χρειαστεί. Γενικά θα είναι κατασκηνώσεις, φαγητό φθηνό, τοπικό, δεν είναι τουρισμός, είναι έτσι ένα ταξίδι πιο περιπετειώδης. Να σας πω τι να πω. Να πω ότι με τη δουλειά ξεμπερδεύω μέχρι το τέλος του μήνα, και αυτό μου δίνει 6 μήνες προετοιμασίας για να το μελετήσω λίγο καλύτερα, και να δω την κάθε χώρα ξεχωριστά, που θέλω να πάω, τι θέλω να κάνω, και να φύγω και τη σωστή εποχή, φυσικά τέλος Απριλίου σκέφτομαι να φύγω για να προλάβω να πάω βόρεια, North Cap, και να αρχίσω να επιστρέφω πριν με πιάσει βαρυχημονιά πάνω ψηλά στα βόρεια, γιατί εκεί παίζουν τρελές θερμοκρασίες των -30, -40. Το ταξίδι θα γίνει με τη μηχανή μου, μια Honda Transalp έχω του 2008. Είχα πάει και πέρσι στην Τουρκία με αυτή τη μηχανή. Πολύ άνετο μηχανάκι είναι και πάρα πολύ οικονομικό, τουλάχιστον έτσι όπως το οδηγώ εγώ, χαλαρά. Και εντάξει, βγήκε μια χαρά πέρσι το ταξιδάκι. Σχεδόν κάθε μέρα οδηγούσαμε 6 με 7 ώρες, 8 ώρες. Καθόλου κούραση, πολύ άνετο μηχανάκι. Τι να πω άλλο, θα προσπαθήσω να βρω κανένα χορηγό, άμα θέλει κάποιος να με βοηθήσει δίνοντας μου κάποια πραγματάκια, που αυτό σημαίνει ότι δεν θα πρέπει να ξοδέψω εγώ χρήματα για αυτά, ούτως ώστε θα μπορώ να είμαι πιο άνετος και να ταξιδεύω περισσότερο καιρό. Έχουν διάφορα να γίνουν μέσα στους επόμενους 6 μήνες, και ό,τι γίνεται, ό,τι κάνω, και καθώς προχωρώ την προετοιμασία θα ενημερώνω και την ιστοσελίδα, στην οποία θα μπορείτε να βρείτε αρκετές πληροφορίες και για τις χώρες και για το ταξίδι και για τους δρόμους και για τα αξιοθέατα. Γενικά ό,τι συμβαίνει καθώς ταξιδεύω και κατά την προετοιμασία θα ενημερώνετε στο σελίδα. Πάνω κάτω αυτά προς το παρόν. Δεν ξέρω, άμα έχετε εσείς να ρωτήσετε κάτι, μπορείτε να αφήσετε ένα comment και θα σας απαντήσω. Άμα έχετε να προτείνετε κάτι, πολύ ευχαρίστως. Αυτά, καλά χιλιόμετρα, πάντα όρθιοι και προσεκτικά.